Τώρα θα κάνουμε ένα πράγμα με την τράπουλα. Γυρνάμε το ρίγα κούπα, δες το. Ρίγα κούπα. Το ρίγα κούπα το βάλουμε περίπου στη μέση αμίξενο που βρίσκεται. Κάνουμε ένα ανακάτωμα. Τώρα από πάνω είναι το 6 πίκα, από κάτω βάλες. Ο ρίγας είναι κάπου στη μέση, δεν ξέρουμε που βρίσκεται.